βιταμίνες ή μέταλλα, οι οποίες λαμβάνονται για την πρόληψη ή την αντιμετώπιση κάποιας πάθησης. Αυτές οι ουσίες θα χαρακτηρίζονται ως τοξικές και δηλητήρια. Αυτό σημαίνει ότι θα απαγορεύεται ακόμη και η συνταγή γιατρού που δίνει συμπληρώματα διατροφής ή φάρμακα με βιταμίνες, ακόμα και αν κάποιος τα έχει πραγματικά ανάγκη. Τα τρόφιμα θα υποβάλλονται υποχρεωτικά σε ελέγχους για τις ποσότητες βιταμινών που περιέχουν και θα τροποποιούνται με ακτινοβολία έτσι ώστε να αποβάλουν οποιαδήποτε πλεονάζουσα τοξική ουσία. Η λίστα των θρεπτικών ουσιών που θα επιτρέπονται θα είναι αρκετά περιορισμένη. Εκτός του ότι ο κώδικας θα θέσει εκτός λίστα σημαντικά συστατικά για την ανθρώπινη διατροφή, την ίδια στιγμή προστίθενται σε αυτή κάποιες επιβλαβείς ουσίες, όπως για παράδειγμα το φθόριο, το οποίο παράγεται από βιομηχανικά απόβλητα. Ήδη το 66% του νερού των ΗΠΑ φθοριώνεται. Σημειώνω εδώ ότι το φθόριο πρωτοχρησιμοποιήθηκε στο Γκουλάγ, επειδή ανακαλύφθηκε ότι οι κρατούμενοι που έπιναν νερό με φθόριο ήταν συγκαταβατικοί και μπορούσαν έτσι εύκολα να τους ελέγξεις και να τους χειραγωγήσεις. Πλέον το φθόριο το συναντάμε σχεδόν σε όλες τις οδοντόκρεμες και αρκετά κράτη πλέον φθοριώνουν το νερό τους. Πέρα από τη λίστα των παράνομων τοξικών συστατικών των τροφών, η Επιτροπή Αλιμεντάριους ανοίγει το δρόμο στα γενετικά τροποποιημένα τρόφιμα αλλά και ζώα που θα παράγουν την τροφή μας. Ο νέος κώδικας προβλέπει ότι οι αγελάδες που θα παράγουν τα γαλακτοκομικά προϊόντα θα λαμβάνουν υποχρεωτικά την αυξητική ορμόνη RBGH της διαβόητης πολυεθνικής Monsanto. Ήδη το αγελαδινό γάλα αποτελεί το νούμερο 1 κίνδυνο ασθενειών του πλανήτη. Κάθε ζώο που θα χρησιμοποιείται για τη διατροφή μας θα υφίσταται αγωγή με υποκλινικά, αντιβιωτικά και αυξητικές ορμόνες, επίσης υποχρεωτικά. Ο κώδικας απαιτεί κάθε είδους τροφής να υφίσταται επεξεργασία με ακτινοβολία, εκτός και αν καταναλώνεται ομό και σε τοπικό επίπεδο. Ο κώδικας συμπεριλαμβάνει φυσικά και τα βιολογικά προϊόντα που πλέον βιολογικά θα θεωρούνται όταν και σε αυτά έχουν χρησιμοποιηθεί κτηνιατρικά φάρμακα, αυξητικές ορμόνες κλπ. Και κατά συνέπεια, μάλλον όποιος θέλει θα τα βαφτίσει βιολογικά. Ακόμη και εξαιρετικά επικίνδυνα εντομοκτώνα όπως το DDT, για το οποίο στο παρελθόν είχε δημιουργηθεί σάλος όταν αποδείχτηκε η καρκινογόνος επίδρασή του, θα εισαχθούν και πάλι στο εμπόριο. Πολλές λειτουργίες και συστήματα ενζήμων του ανθρώπου μοιάζουν με αυτά των εντόμων, οπότε ο νοήτο, διάφορες παθήσεις που οφείλονται στην υποδιατροφή και στους προαναφερθέντες παράγοντες, είναι για τις φαρμακευτικές εταιρείες οι πλέον επικερδείς, όπως ο καρκίνος, ο σαχαρόδης διαβήτης και άλλες παθήσεις. Άλλη μία ουσία που θα επιτρέπεται με το νέο κώδικα είναι η αφλατοξίνη, καθώς επίσης και η συσσόρευσή της σε υψηλά ποσοστά στο γάλα. Η συγκεκριμένη ουσία είναι η δεύτερη πιο καρκινογόνος και συναντάται σε μουδιασμένες ζωικές τροφές. Είναι εύκολο να αντιληφθεί κάποιος τα τεράστια οικονομικά συμφέροντα που κρύβονται πίσω από τον κώδικα. Θυμίζω ότι ο εμπνευστής του ήταν ο ιδρυτής 3 πανίσχυρων σήμερα φαρμακοβιομηχανιών. Εάν ο κώδικας εφαρμοστεί πλήρως και αν καταφέρουν να περιορίσουν τις αντιδράσεις μας, τα αποτελέσματα θα είναι καταστρεπτικά για την ανθρωπότητα και γενικά για τη ζωή μας. Το 2011 ο Γιώργης Παπανδρέου έγραψε την εισαγωγή μεταλλαγμένου σπόρου πατάτας, ειδικά για τη χώρα μας και όχι για τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σημειώνω εδώ ότι οι έρευνες έδειξαν πως ο μεταλλαγμένος αυτός σπόρος πατάτας προκαλεί γενετικές μεταλλάξεις. Η υπουργική απόφαση που βάζει τις βάσεις για την πλήρη εφαρμογή του διατροφικού κώδικα στην Ελλάδα, δηλαδή το σχέδιο για τον απόλυτο έλεγχο και την ιδιωτικοποίηση της διαχείρισης του νερού και της τροφής, που υπεγράφει στις 11 Απριλίου του 2011, αποτελεί αιτία εξέλιξης. Καταλαβαίνετε όλοι ότι η αντίδρασή μας δεν είναι μόνο επιπεπλημένη, αλλά και υποχρεωτική. Προσπαθούν να ελέγξουν ακόμη και το νερό της βροχής. Τα κριτήρια για το μοίρασμα του νερού θα είναι οικονομικά και πολιτικά. Για να έχεις νερό πρέπει να πληρώσεις. Αν δεν έχεις χρήματα, δεν σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις νερό. Απ' την άλλη, οι αρμόδιες υπηρεσίες θα κρίνουν αν έχεις ανάγκη για να χρησιμοποιείς το νερό. Μένει σε οποιονδήποτε από εμάς καμία αμφιβολία πως η παγκόσμια εξουσία και οι ντόπιοι εντολοδόχοι θα χρησιμοποιήσουν και αυτή τη δυνατότητα για να κόψουν το νερό σε όποιον είναι αντίθετος με τις επιδιώξεις τους? Το να παραμείνει το νερό στον έλεγχο της κοινωνίας και να μην περάσει στον ολοκληρωτικό έλεγχο του κράτους είναι ουσιαστική προϋπόθεση για να μπορούμε στο μέλλον να θέσουμε τα θεμέλια μιας ανεξάρτητης ζωής. Γι' αυτό η μάχη για την κατάργηση της κατάρτισης αυτής της απόφασης δεν αφορά μόνο τους αγρότες. Αφορά όλους τους ελεύθερους ανθρώπους ή εκείνους που θέλουν να έχουν τη δυνατότητα να παραμείνουν ελεύθεροι. Η ελευθερία μας προϋποθέτει και τον έλεγχο του νερού από την κοινωνία. Διαφορετικά, οι όροι διαμορφώνονται δυσμενώς για τους πολίτες. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω πως η νέα τάξη πραγμάτων τα τελευταία λίγα χρόνια προχωράει με βήματα γοργά. Κάτω από το δόγμα του σοκ που υποβάλλουν τον άνθρωπο, μας περιμένουν αλλαγές που δεν μπορεί ο μέσος νους να συνειδητοποιήσει. Ενδεχομένως, ο μέσος νους να είναι αποχαμνωμένος από τον έλεγχο και την προπαγάνδα που το ασκείται με ποικίλους τρόπους.
Στον κώδικα διατροφής ταιριάζει περισσότερη ονομασία κώδικας διαστροφής. Σε κάποιους θα φανούν ακραία όλα αυτά. Μήπως όμως δεν γνωρίζουμε την ιστορία του παρανοϊκού συλλογικού νου? Ας είμαστε λοιπόν σε εγρήγορση και ας μοιραστούμε τις γνώσεις μας, υπερασπιζόμενοι τα φυσικά δικαιώματά μας. Σας ευχαριστώ.